Καλώς ήρθατε στο επεισόδιο 2, Road to NBW. Ειλικρινά, σήμερα είναι από τις πιο δύσκολες μέρες που είχα μέχρι τώρα στην προετοιμασία. Το σώμα μου το νιώθει υπερβολικά βαρύ και γενικά αυτή την εβδομάδα έχω νιώσει τρομερή διαφορά στην ψυχολογία μου και για να κάνω την παραμικρή δουλειά πρέπει να καταβάλω υπερπροσπάθεια από ένα απλό check-in στον υπολογιστή ως την πιο απλή δουλειά που μπορείτε να φανταστείτε. Είναι σαν το σώμα μου να μου λέει απλά κάτσε κάτω και μην κάνεις τίποτα. Πράγμα που δεν είμαι συνηθισμένος να κάνω. Γενικά θέλω να είμαι συνέχεια απασχολημένος, να κάνω πράγματα και αυτό είναι κάτι πολύ περίεργο για μένα. Παρ' όλα αυτά δεν πάω ποτέ με βάση το συναίσθημα και είναι κάτι που με έχει βοηθήσει. Οπότε όπως και να νιώθουμε, πάμε για το pull day. Πάμε να συνεχίσουμε τη δουλειά μας και θα μείνουμε commitment στο στόχο, γιατί στην τελική είναι κάτι που ο ίδιος έχω αποφασίσει να κάνω. Άμα θέλω μπορώ ανά πάση στιγμή να πάω να φάω, έχω την πολυτέλεια αυτή, ή να κάνω το οτιδήποτε. Το έχω επιλέξει, ήξερα ότι δεν θα είναι εύκολο, απλά πρέπει να μείνουμε στο πλάνο. Το κόλπο είναι να βγαίνεις από όσο πιο μικρό αμάξι γίνεται για να φαίνεσαι πιο μεγάλος. Ride it down. Λοιπόν, η άρση είναι stable στο πρόγραμμα, είτε σε περίοδο όγκου, είτε στην προετοιμασία. Το κράτησα σε όλη τη διάρκεια της προετοιμασίας μου και προσπάθησα να μείνω σταθερός στα κιλά όσο τεχνικά είμαι σωστός. Και πιστεύω παίζει καθοριστικό ρόλο στο look που θα έχει κάποιος στη σκηνή από πίσω από άποψη density. Δηλαδή η πυκνότητα που θα έχει, φαίνονται ξεκάθαρα οι πλάτες που κάνουν άρσεις και οι πλάτες που δεν κάνουν. Σε διαφορετικό gym σήμερα. Ο λόγος είναι ότι επιλέγω δύο διαφορετικά για να έχω τον εξοπλισμό που χρειάζομαι. Σε αυτό συνήθως κάνω τα pull και προηγούμενο που είδατε κάνω τα legs και το push, διότι δεν υπάρχει εδώ στην επαρχία ένα γυμναστήριο που να συνδυάζει τα πάντα. Οπότε ξεκινάμε lat pull down και προχωράμε σε πιο upper back movement.
3 weeks out, flat as fuck. Περιμένω τα high days σαν να είμαι στην έρημο και να περιμένω την βροχή. Αυτή την πόζα πρέπει να είναι δεύτερη φορά που την βάρισα. Πρώτη φορά την βάρισα σκηνή. Είναι hands of hips και δεν ήξερα καν ότι είναι υποχρεωτική. Not bad. Λοιπόν, παιδάκια, αυτό ήταν το επεισόδιο 2 Road to NBW. Ελπίζω να σας άρεσε. Like, subscribe για τα επόμενα που έρχονται. Να μην χάσετε όλο το δρόμο μέχρι τον αγώνα. Και όπως είπα, ετοιμάζω πάρα πολύ δυνατά merch, τα οποία θα ανακοινώσω μετά τον αγώνα μου. Οπότε μείνετε συντονισμένοι. Like, subscribe και τα λέμε σύντομα.